Η επιστήμη βρίσκεται ένα βήμα πιο κοντά στη μείωση της ανάγκης για ενέσιμη ινσουλίνη όλο το 24ωρο για τη διαχείριση του διαβήτη. Μια νέα μελέτη έδειξε πως τα κύτταρα παραγωγής ινσουλίνης μπορούν να αναγεννηθούν στο πάγκρεας. Η ανακάλυψη έγινε επιτυγχάνοντας την ανάπτυξη πρόγονων κυττάρων παγκρέατος, με τρόπο που να μιμείται τη λειτουργία των β-κυττάρων που συνήθως δεν λειτουργούν σωστά ή απουσιάζουν σε άτομα με διαβήτη τύπου 1. Ερευνητές διερεύνησαν μια νέα χρήση ορισμένων φαρμάκων που ήδη έχουν εγκριθεί από την FDA και προορίζονται για το ένζυμο EZH2 στους ανθρώπινους ιστούς. Συνήθως, αυτό το ένζυμο ελέγχει την ανάπτυξη των κυττάρων, παρέχοντας έναν σημαντικό βιολογικό έλεγχο στην ανάπτυξη. Σε αυτήν τη μελέτη, χρησιμοποιήθηκαν δύο μικρομοριακοί αναστολείς με τα ονόματα GSK-126 και τα Zemetostat, που επιτρέπουν στις προγονικές δικτυώσεις αιμοφόρων καναλιών να αναπτύξουν λειτουργίες παρόμοιες με αυτές των β-κυττάρων. Προηγούμενες έρευνες είχαν υποδείξει ότι τα κύτταρα θα μπορούσαν να μετατραπούν σε κάτι παρόμοιο με τα β-κύτταρα στο κατάλληλο περιβάλλον. Τα νέα κύτταρα μπορούν να ανιχνεύουν τα επίπεδα γλυκόζης και να προσαρμόζουν ανάλογα την παραγωγή ινσουλίνης, ακριβώς όπως τα β-κύτταρα. Στον διαβήτη τύπου 1, τα αρχικά β-κύτταρα καταστρέφονται κατά λάθος από το ανοσοποιητικό σύστημα του οργανισμού, το οποίο σημαίνει ότι η γλυκόζη και η ινσουλίνη πρέπει να διαχειρίζονται με τακτικές ενέσεις. Οι δοκιμές που πραγματοποιήθηκαν από την ομάδα έδειξαν την ίδια αντίδραση σε δείγματα ιστού που προήλθαν από δύο άτομα με διαβήτη τύπου 1, ηλικίας 7 και 61 ετών. Ένα άλλο θετικό σημάδι είναι ότι απαιτήθηκαν μόλις 48 ώρες διέγερσης πριν ξεκινήσει η κανονική παραγωγή ινσουλίνης. Αυτή η έρευνα βρίσκεται ακόμα στα πρώτα στάδια, με κλινικές δοκιμές να ακολουθούν ακόμα, αλλά αποτελεί μια δυνητική διέξοδο για την αντικατάσταση των λειτουργιών που ο διαβήτης αφαιρεί από το ανθρώπινο σώμα.